άλλες γειτονιές του χωριού, ας πούμε από την πάνω μεριά, ψηλά που είναι και η πιο ψηλή γειτονιά μας, είναι το Αρμί, που τη λέμε και καπετάνιους, γιατί θέλουν όλοι να κάνουν καπετάνιους, μα βγάνει και αληθινούς καπετάνιους, όπως ήταν ο Παυλής ο Γήπαρης, που επολέμησε στο Μακεδονικό, στο Πυρωτικό, στη Γαλλία, στα Νταρδανέλια, δεν ξέρω που και που, ο Σύφης ο Μπαρμπούνης και διάφοροι άλλοι. Επίσης, πιο κάτω από το Αρμί έρχεται ύστερα η Μεσοχωριά. Η Μεσοχωριά έχει και αυτή την καπετάνιους, πολλούς και διάφορους. Ήταν ο καπετάν Μπαρμπούνης ο Γιώργης, που τον δολοφονήσανε στον Πειραιά. Πιο πέρα είναι το Περαχώρι, που είναι ακόμη σήμερα το σπίτι του αρχηγού μας επί τουρκοκρατίας του Πετρομάρκο, που ήταν ένας από τους τιμιότερους προαρχηγούς κατά τον Τουρκό. Από κάτω είναι τα Μελαδιανά, που και αυτό είχε τους πολεμάρχους του, όπως ήταν ο Μελαδομιχάλης στη Μακεδονικό. Τα Παπαδιανά από την άλλη μεριά, από τη μέσα μεριά του χωριού, που ήταν ο Πέτρακας τώρα στα τελευταία χρόνια τον καιρό της τουρκοκρατίας, τον καιρό τον Γερμανό, και πολλοί άλλοι. Τέλος πάντων, είναι τα Παπαδιανά όπου ο Πέτρακας τον καιρό τον Γερμανό ήταν ένας αρχηγός του χωριού μας και έπαιξε ένα σπουδαίο ρόλο στην εθνική αντίσταση. Είχε μια μεγάλη ομάδα και ήταν ο πρώτος που μαζί με μένα πήγαμε κοντά στην αγγλική κατασκοπία στο Βουρβουρέ που πρώτο ήρθε, και εργαστήκαμε μαζί με τους Άγγλους και σε όλο το διάστημα της κατοχής μας κυνηγήσαν οι Γερμανοί. Δώκαμε και διάφορες μάχες δεξιά και αριστερά και ήμασταν αποκηρυγμένοι. Το χωριό είχε πολλούς τουρκομάχους και καπεταναίους που πιένανε κάθε φορά που ο λαός εξεσηκώντωνε και έβγανε στο χωριό μας. Δεν μπορούσαν να μένουν ήσυχοι με αυτό το χωριό, και δεν τα αφήναν ήσυχοι και οι Χαΐνιδες μαζί με τους χωριανούς, γιατί κατεβαίνανε στα τουρκοχώρια και τις καταστρέφανε, τον εκμεταλλεύσαν τις περιουσίες, τον εκλάσαν τα ζώα του, και αποφάσισαν λοιπόν να κάνουν μια μεγάλη εκστρατεία να καταστρέψουν το χωριό. Και φέραν και κανόνια από τα απέναντι του χωριού, από την τοποθεσία Καστανές, και κάμανε μια μεγάλη πολιορκία. Μα τότε οι χωριανοί κάμανε ένα μεγάλο σχέδιο, καλέσαν και τα γειτονικά χωριά σε βοηθιάντωνε, και κάθε άνθρωπος πήγε σε ένα ύψωμα, σε μια βουνοκορφή, και τη νύχτα ανάβανε παντού σε όλα τα βουνά γύρω από το χωριό φωτιές, σκόπιμα. Και οι Τούρκοι πιστέψαν πως είναι πάρα πολλές χιλιάδες επαναστάτες και φοβηθήκανε να κάνουν την επίθεση του, και γυρίσανε προς τα πίσω και παρατήσαν το χωριό. Και τότε είπαν αυτή είναι ανυπόταχτη γωνιά, ασή γωνιά, και εδώ κάνω το όνομα του χωριού από την τουρκική λέξη ασίκ, ανυπόταχτο, και το ονομάσανε ασή γωνιά. Και φαίνεται πως πρωτήτερα το χωριό, γιατί θα το λέγανε μέσα γωνιά, γιατί δεν θα συνηθούν να το λένε ακόμη μερικοί κατοχωρείται. Παλαιότερα είχαν κάνει κι άλλες πολλές απόπειρες για να καταλάβουν το χωριό, μα δεν τα καταφέρανε ποτέ. Και μια φορά μάλιστα εφτάξανε κι ως απόξω στο χωριό, και την ώρα λέει που θα μπουν μέσα, το βάλανε απότομα στα πόδια και φύγανε. Και λέγανε πως ένας καβαλάρης στο άργο την κυνηγούσε και δεν τα άφηνε να σταματήσουν καθόλου. Μα οι χωριανοί ξέραν ποιος ήταν τούτος ο καβαλάρης. Ήταν ο Άγιος Γιώργος, ο προστάτης του χωριού μας, που δεν τα άφηνε να μπουν στο χωριό. Μια φορά πάλι ένας διοικητής, λέει, τον Τουρκό, ζήτησε την άδεια από τους χωριανούς να του επιτρέψουν να έρθει με τους στρατιώτες του να δει το χωριό. Να μην τον επειράξουν και να μην πειράξουν. Και του δώκανε την άδεια και ήρθε και μπήκε στο χωριό και είδανε το χωριό με καμιά 60 στρατιώτες. Αλλά όταν έφυγανε, είπε για εις χωριανός πως είδε και πήγανε στην εκκλησία του χωριού μας στην Παναγία και πιάσαν τα κονίσματα και κάμανε δουλειά να πάνε στα κονίσματα. Και σηκωθήκαν ύστερα οι χωριανοί και τον στέσανε νέδρα στο φαράγγι, όπως έπιεραν κάτω, την προσκαπουλήσαν από κονταρίδες και τον στέσανε νέδρα, και να είχε μη βιαστεί ένας να τον επέξει πριν να μπουν στο ορισμένο σημείο, δεν γλίτωνε για ίστονε. Αλλά τον έπαιξε ένας και πριν να φτάξουν και που έπρεπε, και έβιασκορπιστήκαν ύστερα και πάλι λίγοι δεν να γλιτώσουν. Μόνο ήταν ένας ντόπιος Τούρκος που κάτεχε τα κατατόπια και πήρε από ένα αριάκι και την πηγάλεψε και γλιτώσανε οι πολλοί και φύγανε. Αλλιώς ήταν όλοι σκοτωμένοι. Οι Τούρκοι που μαθαίναν είπε για πολλές φορές
Είχα ακούσει τη μακαρίτησα τη γιαγιά μου που μου έλεγε πόσο δεν έκαναν οι Σφακιανοί την Επανάσταση και οι Τούρκοι κατάλαβαν τα σφακιά και πιάσαν τον Δασκαλογιάννη και τον εκδάρανε ζωντανό. 3 αδερφίδες του καταφύγανε στο χωριό μας, τρεθήκαν και καταφύγανε στο χωριό και βγήκανε στη Μαδάρα, ξεπέσανε στη Μαδάρα και πέσανε στα χέρια ενός από τους προσπάπουδες με τους αγγελάκηδες και τσέκριψε γιατί είχαν 6 μήνες κρυμμένες χωρίς να κατέει άνθρωπος τίποτα και μετά από 6 μήνες που ησυχάσανε τα πράγματα και σηκώθηκε πήγε στα σφακιά και ήβρε λέει έναν αδερφό τους και του το είπε και ήρθε ένα αδερφός του και θαρώ πως επαντρεύτηκαν και όλα συριό στο χωριό και την άλλη την πήρε και έφυγε. Το χωριό το λοιπόν ποτέ δεν το πατήσανε Τούρκοι μου, δεν εκάθονταν Τούρκοι στο χωριό γιατί δεν υπάρχει κανένα σπίτι, κανένα χάρασμα που να λέει καμιά παροιμία, κανένα παραμύθι τίποτα, κανένα στοιχείο ότι τούτο ήταν τουρκικό. Και έτσι ύστερα από κάθε επανάσταση που καταφεύγαν οι χαΐνδες στο χωριό κατά το Κρυψώναστον ήταν ένας φίλος που πήρε και την ονομασία του από αυτές και τον λένε Χαϊνόσπιλος. Τον λέμε και σήμερα Χαϊνόσπιλος. Λοιπόν μια φορά λέει ήταν κατεβασμένος από την Αθήνα ένας Αθηναίος που θα ήταν σαν τον αρχηγό της Επαναστάσεως και ξέδαινε και στα μπάδα γράμματα όπως λέγανε τότε θα παλιοί χωριανοί, προκηρύξεις δηλαδή για την Επανάσταση και είχε τα μηχανήματά του και στο Χαϊνόσπιλο. Και μια φορά κάθονταν μέσα στο σπήλιο η επιτροπή και είχαν ένα σκοπό απάνω στο ύψωμα και έρχεται και τον λέει πως είδε ένα μεγάλο ασκέρι τουρκό στις καστανές και βγαίνουν για να πάνε να κάψουν τα μυριοκέφαλα από το απέναντι χωριό. Και έγιαρεν αυτός στο σπήλιο και σε κάμποση ώρα λένε να πάμε να δούμε να καίνουν οι Τούρκοι τα μυριοκέφαλα και πήγαν πάλι από το ίδιο ύψωμα να δουν αν οι Τούρκοι καίνουν τα μυριοκέφαλα. Άρα οι Τούρκοι όμως δεν πήγανε στα μυριοκέφαλα, παραβαδίζανε για τον Καλλικράτη, είχαν ολοξοδρομήσει. Και την ώρα που πετούνταν η επιτροπή ή στην κορυφή για να δει για τα μυριοκέφαλα, εκείνη τη στιγμή έβγαιναν και οι Τούρκοι, στην ίδια κορφή. Και αν δεν κούτερο. Και ώστε να δουν τους Τούρκους, το βάλουν στα πόδια, θα αρχινούν οι Τούρκοι στην μπαταρία, ένας σκοτώθηκε επί τόπου, ο άλλος που ήταν χωριανό μας και τον έλεγανε, τον έβριχνε Σμπουλότερα ή τον Αιγύπαρης, Μανώλης Γύπαρης, τον έλεγαν και Σπανό. Αυτός βγήκε σε ένα μπρίνο, πιο μέσα βγήκε σε ένα μπρίνο και κρύφτηκε απάνω στο δέντρο και έταξε το ασημωτό του μαχαίρι στον Άγιο Γιώργη να περάσει να μην τον ειδούν Τούρκοι. Και πέρασε όλο το τουρκικό ασκέρι από κάτω και δεν τον είδαν. Ο άλλος εδώ κατέβηνε κάτω στο ριάκι και κρύφτηκε κάτω από ένα καταράχτη νερού και έτσι δεν τον βρήκανε μου αυτό οι Τούρκοι. Ένα μπάρμπα, τον μπάρμπα Μανώλης Αγγελάκης, αδερφός του παππού μου από τη μητέρα μου, που πηγαίναμε πολλές φορές μαζί από τούτη την περιοχή με ένα καράκι και πέραν πάνω στο βουνό το Κούμαρο και μου κυνηγάτω τούτες τις ιστορίες και μια τοποθεσία εκεί. Είχα ένα μπάρμπα, τον μπάρμπα μου τον Μανολιό, τον Αγγελάκη, που ήταν αδερφός του παππού μου από τη μητέρα μου και πηγαίναμε πολλές φορές μαζί τα πρόβατά μας απάνω στο βουνό στον Κούμαρο και περούσαμε από τούτη τη χαράδρα που είναι ο Χαϊνόσπιλος και από τις ρηγάτων τούτες τις ιστορίες. Ο μπάρμπα Μανώλης πέρασε τα 100 χρόνια και ήταν πολύ γέρος όταν τον έφταξα εγώ. Λοιπόν, μια φορά σταματούμε για σε ένα γρεμνό που το λέμε του Τούρκου τα παλούδια και μου λέει θωρείς μωρέ παιδί μου εκεί πάνω εκείνα τα 2 καρφιά και μου έδειξαν 2 καρφιά ξύλινα καρφωμένα στον κρεμό. Λέω ναι, θωρείς την τρύπα της μέλισσας στο ρότη. Έτσι ήταν μια φορά μια μέλισσα, μεγάλη μέλισσα και είχε πολύ μέλι και έτρεχε το μέλι από τον πόρο της τρύπας μοναχόδου και έσταζε κάτω και βάραμε το ψωμί μας και μερώνε το και το τρώγαμε. Και πέρασε μια φορά από παδά ένας Τούρκος και ήθελε λέει να βγάλει το μέλι. Και κάνει λοιπόν καρφιά, ξύλινα τα πελέκανε και τα κάρχωνε στις τρύπες του γκρεμνού και ανεβαίνει απάνω στο γκρεμνό και έταξε κιόλας στον Άγιο Γιώργη, λέει Άγιε μου Γιώργη, Άγιε Γιώργη και βοήθησέ με να βγάλω το μέλι, να πάρω εγώ το μέλι και να σου φέρω το κερί. Βγήκε λοιπόν, έβγαλε το μέλι και μετά κατεβαίνει και πάει και κάνει δουλειά του και λέει τα Γιώργη πως ετούτος αφήνω αντί για το κερί. Ύστερα θυμήθη πως εξέχασε το μαχαιράκι του απάνω στη μέλισσα και βγαίνει να το πάρει και πέφτει και γίνεται 1000 κομμάτια και σκοτώθηκε.
και το λέμε δακιά του Τούρκου τα παρούτια. Και φαίνονται ακόμη σήμερα, είναι τα δυο καρφιά γιατί ήταν πολλά. Μόνο ένας που εμάζευε στα νόχορτο, το δίκταμα που λένε. Έπιε και τα έβγανε και σαν τα έβγανε. Χαρίκια ίσως σε τούτες τις πέτρες τις φέραν ανθρώποι εξεπίτηδες, γη μάλλον πως έφεραν ο Θεός και τις χαίρεσαν τα θωρώ και όπως τις χαίρεσαν να γίνει και το βουνό. Και έτσι θα το λένε εδώ και οι γερόντοι μας, πως ο Θεός λέει ότι δεν έσκαζε τον κόσμο, έπιασε έναν κόσκινο και τον εκοσκίνησε. Και έτσι που πέφτανε τα ψηλά έγινηκαν οι κάμποι. Και τα αποκοσκινίδια τα πέτανε σωρούς και έκαμε τα βουνά. Μόνο πως εμάς μας επέταξε πολλά χοντράδια. Και ολοκάθαρα χωρίς χώμα και δεν κολλήσανε μεταξύ τονες και κατρακυρούνε οι πέτρες. Άρα και οι βοσκοί μας τα έχουν συνηθισμένα και πετούνται από τη μια πέτρα στην άλλη και σκαρφαρούνε σαν και τσέγεστονες και ανεβαίνουν όλη την πλαγιά. Μέσα στις πέντε γειτονιές του χωριού μας είναι και η γειτονιά η δική μας τα Πατεριανά, που πήρε το όνομα από τον πατέρα, Πατεράκηδες. Ο πατέρας ήταν ένας νέος λεβέντης και όταν ήσαμε 18 χρονών πήγε να γεννεί πατέρας της εκκλησίας απέναντι στο χωριό μας στο μοναστήρι τα Εμβριοκέφαλα. Αλλά μια φορά κοίταξε ένας Τούρκος να τον προσβάλλει που τον είχαν πέψει για ψώνια στην Αγγλούπολη και σκότωσε τον Τούρκο. Λοιπόν, πήρνε στραζός ντάρματα του Τούρκου και βγήκε στο βουνό και άρχισε ύστερα να σκοτώνει Τούρκους. Και παρέτησε το μοναστήρι. Σε μερικό καιρό ήθελε να σχάσει και πήγε στο Άγιον Όρος και κάμε για 2 χρόνια, αλλά δεν τα άκουγε. Ξαναγιάρε και σκότωσε 100 Τούρκους. Και μετά τον σκοτώσανε κι αυτούς. Του είπε μια φορά ένας προφήτης πως να σε ρωτήσω μωρέ πατέρα να μου πεις αλήθεια πόσους Τούρκους έχει σκοτωμένους. Λέει 99 έχω. Ένα θα σκοτώσει ακόμη και από θα σκοτώσει και εσένα. Και έτσι θα και γίνει. Ένα Τούρκο σκότωσαν ύστερα ακόμη που ήτονε μουράς και του σκότωνε διχείρους του πατέρα και του είπανε μη μου σκοτώσεις τον κάπρο για θα σε κάμω και εσένα σαν γι' αυτό. Και σκότωσε τον κάπρο και έβρικε ύστερα τον Τούρκο και τον έσφαξανε όπως έσφαζανε και τα γουρούνια. Και ύστερα βγήκαν πολλά αποσπάσματα στο βουνό, Τούρκοι και τον κυνηγούσανε. Κι όμως δεν μπορούσαν να τον σκοτώσουν γιατί βάστανε λέει Άγιο Κωνσταντίνο και δεν τον ατρυπούσαν οι μπάρες. Και μια φορά λέει κι αν στον Τουρκό μωρέα δεν γαμαρίσετε τις μπάλες σας εσείς δεν τον σκοτώνετε. Και βάλανε τις μπάλες τον λέει ανθρώπινα όπλια και αυτό θεωρείτονε γαμάρισμα της μπάλας και το Άγιο Κωνσταντίνο έφευγε και βγάλασε τον έτσι μακράς πεντάμους και του παίζουν από πάτου, παίζουν από εκεί και τον σκοτώσαν. Και τον εφάψαν ύστερα ίδια κιλά. Και ύστερα από πολλά χρόνια πήγε και πήραν τα κόκαλά του και τα φέρανε στο νεκροταφείο του χωριού και ήταν μια πιθανή μακρύτερα από τον άλλον άνθρωπο γιατί αυτό σε πέρναν τα 2 μέτρα. Σιρούχοι από την καλή σικιά. Ένας αντρούκλακας που δεν είχε γίνει πιο θεωρατικότερος άντρας στην Κρήτη. Ήταν εκείνος που σκότωσε το θεριό στην Αθήνα, που ρήμασε να απόξω από την Αθήνα τότε στην περιοχή ένα θεριό και δεν μπορούσε ένα άνθρωπο να το σκοτώσει. Και μόνο ο Ξηρούχης αποφάσισε να πάει να το σκοτώσει. Και γέμισε το τουφέκι του διάφορα μονετιά από μπροστά και τράβηξε τον το θεριό να τον αρουφήξει. Και όμως πρωτόχαινε την γκάνη του τουφεκιού μπροστά βαρμένη και την εβάρει μέσα στο στόμα του θεριού, το κεντάει και το διαλύει. Η πάση του Ισραήλ ήθελε πληρωμή για τον κόπο του, πως για το αντραγάθημα που σκότωσε το θεριό και ήταν φτωχός άνθρωπος, αλλά δεν ήθελε ένα άλλο πράγμα παρά μόνο να βαστά ελεύθερα τα αρματά του μέχρι να βγει. Και του έκανε ένα χαρτί και ως τα πούγαινε προ λίγα χρόνια που πόθανε, βάσταν ελεύθερα τα αρματά του και φτανούγαινε στις πολιτείες και όπου δεν έπαιζε. Πλησιέρανε λοιπόν η παρέα, οι γαμουγιώτες και πιένανε. Κι όταν κοντοφτάναν ύστερα από λιμερνήσιο ταξίδι στο αμάρι, στο μοναστηράκι, πριν το μοναστηράκι στο μέρο να πέφτει, συναντηθήκαν με μια άλλη παρέα. Αρματωμένοι κι αυτοί και τον καρινιώτες. Και από πας έχω, από εκεί σε έχω, μπορεί που πάτε εσείς, εμείς πάμε να κλέψουμε μια γυναίκα, εντά για την ίδια δουλειά πάμε κι εμείς. Και από που θα την κλέψετε εσείς, από το μοναστηράκι θα την κλέψουμε εμείς, εντά από εκεί θα την κλέψουμε κι εμείς. Και ποια θα κλέψετε εσείς. Δεν μπορεί την ίδια πάμε κι εμείς. Και έτσι ξέρετε να την ξεσμερίζετε με τα λόγια γιατί τις δυο παρέες πιένανε για αυτούς για νύχη. Και μετά από τα λόγια πιαστήκανε στα τουφέκια και πιάσανε θέσεις να λιροχτυπηθούν και σέρνει ύστερα ο Ξηρούχης μια φωνάρα και τους σταματά όλους. Και τον λέει σταθεί και απρώνει τα χέρια του. Ό,τι πω εγώ θα γίνει. Λοιπόν, ακούσατε να δείτε. Και η γνώμη του θα ήταν σεβαστή αυτήν από όλους. Τον σέβονταν και τον αστιμούσαν όλοι και τον φοβούνταν και ορισμένοι. Όλοι μαζί θα γίνουμε μια παρέα. Και θα πάμε
πάμε σαν γαμουλιώτες. Άρα την ήθικα την πάρουν οι γονιώτες. Ό,τι είπε ήθελα έγινε. Ξεκινήσαν όλοι μαζί και πάνε στο μοναστηράκι. Κυκλώνουν το χωριό, λέγανε τώρα τα οραχάτων, να μην μπορεί να μπει και να βγει κανείς. Και έπειτα μπαίνουν μερικά περίπουλα μέσα στο χωριό και αρχίζουν να ψάχνουν και να ρωτούν πού θα βρουν το σπίτι που έσκριβετον, που είχα φιλοξενούσα την κοπελιά με τη μάνα. Συναντούν λοιπόν μια παρέα, μια κοπέλα στον δρόμο και βάσανε τη στάμνα και γεμάτη νερό. Μπορεί η κοπελιά τη λένε να μας επίθενε που είναι κοιτάνε το σπίτι, αυτή δεν υποψιάστηκε πράγμα, δεν τη γνώριζε. Λέει έλατε να εγώ εκεί να πηγαίνω και θα τα πάω. Εν τω μεταξύ είχαν φτάσει κι άλλοι στο σπίτι και φτάσαν και μέσα, ψάξανε δεν τη βρήκανε και χαρίσαν πως το πήρε χαμπάρι και τον έβγαινε. Η νύφη όμως δεν την γνώριζε κι άλλοι, με τον γαμπρός μου, τον γαμολιώτε δεν το κάνει. Και για να την αναγνωρίσουνε, είχαν βρει ένα χωριανότρι από το Κουρνά και τον εσέρνανε μαζί και τον στο σπίτι παωμένος και περίμενε για αυτό. Ύστερα την ώρα που ήθελαν να βγουν και να πάνε να του θα ψάχνουν να του βρουν, και θεωρούν και έρχεται με την άλλη παρέα και βάζει τα ζεστά νερό. Και λέει ο χωριανός και τούτοι που φέρνουν οι άλλοι. Και σαν είδαν ύστερα και αυτούς άλλους μέσα στο σπίτι και είδε και το χωριανό, δεν κατάλαβε τον Γιαχνή, τον όλο το πάπλωμα και άρχισε να βάλει τα κράματα, δεν ρίχνει τα κράματα, την επήρανε, την κάτσανε σε ένα μολάρι αυτή και τη μάνα της έναν άλλο και την έφερνανε στο χωριό. Όταν επαρούσα λέει στα Κουσελιανά μου διγάτε τώρα ο μπάρμπας μου Ψικουντόπετρος που ήταν και αυτός ένας από τους γαμουλιώτες. Ήταν ξηρωμένη η μανίκα του ξηρούι. Και ωραία νηψιάτσι λέει να μου παίξει λοιπόν μια γεριά είπα στη μανίκα που μου ξύρωσε να στη ράψω μπάρμπα. Φέρει η γυναίκα Βερόνα και κοστί και του βράβε τη μανίκα. Είδε και φούσκωνε το σακούλι. Ήταν η μπάρμπα στο σακούλι. Ένα πορτακάλι μωρή έχω και αυτή μου ράψει στη μανίκα μου. Θα το κόψουμε να το πάμε. Κάποιος του ράψε τη μανίκα, βγάνει το σακούλι και βγάνει μια κεφαλή βραστή του οζού, την εθέτει στη χέρα, στην παράμη του, βγάνει τη μαχαίρα του, θέτει μια μαχαιρέα πάνω στην κεφαλή, σαν όπως ο Κρεοπόλης μελίζει το κρέας απάνω στο κουτσούρι. Τη δίνει μηνιά και την κάνει δυόσιμες, χωρίς να κινηθεί καθόλου χέρα του. Και μοίρασαν ύστερα και φάγα την κεφαλή μέσα. Τέλος πάντων. Φέρνουν την ύφη στο χωριό. Φέρνουν την ύφη στο χωριό και τη στεφανώσανε και μετά από κάποια χρόνια σηκωθήκαν και πήγαν και κάτσανε στο Κουρνά. Έκαμε παιδιά, αυτή ζει τώρα πριν λίγα καιρό πήγα εγώ και την είδα, αλλά ο άντρας του είχε πεθάνει και την έχει αφήσει χείρα. Τα παιδιά την αγαπούνε και ήταν απολύτως ευχαριστημένοι.